Καλησπέρα. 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 Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη ASMR βίντεο. Καλώς ήρθατε. Σε ένα ακόμη ASMR βίντεο. Πώς είμαστε σήμερα? Καλά είμαστε. Πάρα πολύ καλά. Πόσο καλά? Πάρα πολύ καλά. Ελπίζω να είστε καλά. Και αν όχι, να είστε. Να επιλέξετε. Ότι αυτή τη δεδομένη στιγμή μπορεί να μην νιώθω καλά, αλλά είμαι εδώ. Είμαι εδώ. Φέρτε την προσοχή σας στο παρόν. Είσαι ασφαλής τώρα και από εκεί πέρα πας να φέρεις την προσοχή σου στο παρόν. Είσαι αρτιμαλής, έχεις την υγεία σου, έχεις να φας, έχεις ένα σπίτι. Ξεκινά από τα απλά. Και αν δεν έχεις παράδειγμα κάποια από αυτά, για να με βλέπεις αυτή τη στιγμή, έχεις ίντερνετ. Εκτίμα αυτά που έχεις για να μπορούν να γίνουν περισσότερα. Και από εκεί πέρα βλέπεις πως πάει το πράγμα. Σήμερα παράδειγμα εγώ ξύπνησα και είχα σκοπό να κάνω τις δουλειές του σπιτιού. Και πήρα, είπα στον εαυτό μου, πάω να αγόρασε καφέ και ξέρεις, κουλούρι. Πήγα, αγόρασα καφέ, κουλούρι, όπως είπα, ξέρετε δεν πίνω καφέ, αλλά έχω συνδυάσει τον καφέ με το καθάρισμα του σπιτιού. Και πήρα που λέτε καφέ. Ήπια το καφέ μου, έβαλα και το, πώς το λένε, το καφέ και το κουλούρι, το έφαγα. Όταν σου λέω έκανα από γωνιά στο σπίτι, δεν αστειεύομαι, έκανα πλυντήριο, έβαλα πλυντήριο, τα βάλω και άλλα άσχετο, έβαλα πλυντήριο, έβαλα σκούπισμα, από όταν λέω γωνιάς, μετακίνησα τα σκουαναπέδες, μετακίνησα τα κρεβάτια, έβαλα σφουγγάρισμα, ανοίξα τα παράθυρα να μπει ωραίος φρέσκος αέρας, έβαλα κεριά εδώ και το πρωί έχω ένα απέναντι που λογικά τώρα δεν το βλέπετε, επίσης είναι στα τελειώματά του, νομίζω έχει λίγο, αλλά οκ. Έβαλα να μπει καινούριο σπίτι, καινούριος αέρας, καινούρια ενέργεια και έκανα αυτό που λέμε decluttering. Τι σημαίνει αυτό? Δηλαδή πήρα αυτά που δεν χρειάζομαι πλέον, παράδειγμα, και τα δίνω πλέον, δεν τα θέλω πλέον, δεν τα χρειάζομαι πλέον, τα δίνω να πάνε παρακάτω σε αυτό που το χρειάζεται. Στέλνω την ενέργεια πίσω εκεί που να το περιγράψω, δεν είναι δικιά μου. Δηλαδή όταν είσαι μεγαλωμένος με την ιδέα του people pleasing, με την ιδέα του να δίνεις συνέχεια, παίρνεις ενέργειες από άλλα άτομα, άποψη, εννοείται αυτά είναι δικές μου απόψεις, δικές μου πεποιθήσεις, ξαναλέω, και συσσωφερεύεις πράγματα και το people pleasing το έκανες για να προστατευτείς και η διαίσθηση του πολλές φορές δεν είναι ακριβώς διαίσθηση, είναι ίσως προστασία, δηλαδή προστατεύεις τον εαυτό σου και έτσι μόλις για να είσαι αριστός, να δίνεσαι παραπάνω για να σε αγαπήσουν, παράδειγμα, ή κάνεις τις δουλειές, κάνεις το χαλάλι, κάνεις το χαλί για να σε αγαπήσουν και για να, ναι ακριβώς, το κάνεις αυτό όχι γιατί αγαπάς τους άλλους ανθρώπους, αλλά για να αγαπηθείς. Και αναγνωρίζοντας αυτό όλο το τραύμα, να το πω έτσι, αποφασίζω και αποφάσισα γενικώς τελευταίο εδώ καιρό να δίνω την ενέργεια πίσω σε μένα και να την παίρνω πίσω και να την δίνω πίσω εκεί που αξίζει. Για παράδειγμα, ανακαλώ την ενέργειά μου πίσω σε μένα, ό,τι ενέργεια έδωσε σε άτομα, σε καταστάσεις, σε ανθρώπους,
σε μέρη που δεν χρειάζονται πλέον. Την παίρνω πίσω με αγάπη πάντα. Από την άλλη βέβαια, αναγνωρίζοντας αυτό, δεν είναι δικιά τους ενέργεια ποτέ. Δεν έδινα, δηλαδή ανακαλάς τη δικιά σου ενέργεια πίσω, δεν ρουφάς την ενέργεια των άλλων, ρουφάς την ενέργεια δικιά σου. Δηλαδή ανακαλείς αυτό που έδωσες με αγάπη πίσω σε σένα, γιατί ήταν πάντα δικό σου ανήκει. Άρα κάνω αυτό, λέω, αναγνωρίζω ότι το έδωσα όπως και να το δώσα, είτε με αγάπη είτε χωρίς, δεν το χρειάζονται πλέον. Το φέρνω πίσω σε μένα. Το μου αξίζει, δικό μου είναι. Δεν εννοείται, για να μην τρελαθούμε τώρα, εννοείται δεν σταματάμε να χαμάμε ανθρώπους. Εγώ το λέω από αυτούς ή από αυτά που σε εξισουμίζουν. Δεν λέω από αυτά που άτομα που αγαπάς. Όταν τα αγαπάς, ούτως ή άλλως υποσυνείδητα και συνείδητα θα δώσεις. Αλλά όταν δίνεις από μικρός, από λειψός, θα πάρεις λειψά πράγματα. Όταν δίνεις από αγάπη και όταν δίνεις από overflowing, τότε είναι το καλό, τότε είναι αυτό που επιστρέφεται. Όπως ξαναείπα πολλές φορές. Έρχεται όλος και μου λέει, εγώ έδωσα από αγάπη. Οι άλλοι έδωσα αγάπη. Πού είναι η αγάπη που έδωσα? Όχι μάτια μου. Έδωσες από λειψή, δεν έδωσες από αγάπη. Έδωσες από σε παρακαλώ, αγάπησέ με. Έδωσες από τη μορφή του τραύματος. Έδωσες από το σε παρακαλώ, δώσε μου κάτι. Δώσε μου validation. Πες μου ότι με αξίζω, πες μου το αξίζω, πες μου το αξίζω. Και δεν το κάνει κανένας άνθρωπος. Θα το κάνουν μόνο και μόνο όταν εσύ αποφασίσεις ότι αξίζεις. Όταν εσύ πεις αρκετά, αξίζω τα καλύτερα. Αξίζω τα καλύτερα και διεκδικώ μόνο τα καλύτερα και μόνο αυτά που αξίζω έρχονται στη ζωή μου. Και μόνο τα καλύτερα, γιατί είμαι ο καλύτερος άνθρωπος. Και δεν εννοώ ναρκισσιστική ενέργεια, να είσαι ναρκισσιστής, να πεις εγώ είμαι ο καλύτερος από όλους. Όχι. Είσαι καλύτερος όμως για εσένα. Ότι αξίζεις τα καλύτερα. Αξίζεις τα καλύτερα. Γιατί αξίζεις τα καλύτερα? Γιατί όχι? Αξίζεις τα καλύτερη σχέση, γιατί είσαι η καλύτερη επιλογή για εσένα. Και μόνο όταν γνωρίζεις ότι ξέρεις τι, κάνεις πράγματα και ότι είσαι η καλύτερη επιλογή για εσένα, τότε η ενέργεια έρχεται και η δουλειά, η εργασία και η έρχεται και οι σχέσεις έρχονται και τα χρήματα έρχονται κτλ. Όταν γνωρίζεις ότι αξίζεις τα καλύτερα. Γι' αυτό πριν κοιμηθείς, θυμίζεις ότι αξίζεις τα καλύτερα, ότι είσαι ασφαλής αυτή τη στιγμή, ότι πήρες την ενέργεια σου πίσω, την αξίζει, δικιά σου είναι. Παίρνω την ενέργεια πίσω. Παίρνω την ενέργεια πίσω, παίρνω την ενέργεια πίσω, παίρνω. Ας κάνουμε λίγο πλάκα. Να πάρουμε την ενέργεια πίσω, την κακιά ενέργεια. Άρα τι πήγαμε την ενέργεια ρε. Και τώρα τι μετασχετή είμαστε ίσως ότι αξίζει τα καλύτερα, θυμίζω αξίζει τα καλύτερα. Αξίζει τα καλύτερα. Να είσαι ευτυχισμένος επειδή το επιλέγεις. Είσαι χαρούμενος επειδή το επιλέγεις. Αυτή τη στιγμή αποφάσισες να είσαι ευτυχισμένος επειδή είσαι. Αυτή τη στιγμή αποφάσισες ότι αξίζεις τα καλύτερα επειδή αξίζεις τα καλύτερα. Και ας μην το βλέπεις στα αρχικά, δεν θα το δεις. Στην αρχή δεν θα το δεις. Γιατί επειδή είναι καθρέφτης, δεν το βλέπεις. Απλά αυτό που βγάζεις, αυτό θα πάρεις.
αγάπες, αλλά συνέχιζες να βγάζεις παράπονα, θα πανηγείς παράπονα. Δώσε αγάπη, θα πάρεις αγάπη, τέλος. Τέλος. Τσίτα ήθελες, καιρό. Πάρ' το τσιτάτ. Αυτό για σήμερα. Να σε θυμίσω ότι σε αγαπάς. Και να είσαι εσύ για σένα, εκεί για σένα.